Θα ρωτούσαμε κάτι και για την ΜΕΘ Παιδών, για την Αλεξανδρούπολη. Υπάρχει κάποια εξέλιξη σε αυτό το σχεδιασμό? Έχουμε. Καταρχάς υπάρχει ένα σύνολο από μεταβλητές που οδηγούν στην δημιουργία αντίστοιχα της μονάδας στατικής θεραπείας. Υπάρχουν προτάσεις οι οποίες αξιολογούνται και βάσει του σχεδιασμού του χάρτη υγείας και των περιστατικών τα οποία και εξυπηρετούν αντίστοιχες μονάδες θα ληφθούν αντίστοιχες αποφάσεις. Τι ακριβώς ήθελε να πει όχι ο ποιητής, αλλά ο κύριος Διπεάρχης? Στην περίπτωση που δεν το καταλάβατε, πάμε πάλι από την αρχή. Να ξανακούσουμε τι απάντησε ο κύριος Μπογιατζίδης για το μείζον ζήτημα της ίδρυσης και λειτουργίας της ΜΕΘ Παιδών στο Πανεπιστημιακό Γενικό Νοσοκομείο της Αλεξανδρούπολης. Ένα αίτημα το οποίο απασχόλησε και απασχολεί την κοινωνία της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, με θεσμικούς γιατρούς και πολίτες να έχουν πάρει σαφή θέση με αποφάσεις, συμβούλια και ανακοινώσεις, ζητώντας την ικανοποίηση του αιτήματος για πολύ συγκεκριμένους και αυτονόητους λόγους. Θα ρωτούσαμε κάτι και για την ΜΕΘ Παιδών, για την Αλεξανδρούπολη. Υπάρχει κάποια εξέλιξη σε αυτό το σχεδιασμό? Έχουμε. Καταρχάς υπάρχει ένα σύνολο από μεταβλητές που οδηγούν στην δημιουργία αντίστοιχα της μονάδας στατικής θεραπείας. Υπάρχουν προτάσεις οι οποίες αξιολογούνται και βάσει του σχεδιασμού του χάρτη υγείας και των περιστατικών τα οποία και εξυπηρετούν αντίστοιχες μονάδες θα ληφθούν αντίστοιχες αποφάσεις. Καταρχήν εμείς ρωτήσαμε τον Υπουργό, αλλά ο ίδιος θέλησε να απευθυνθεί καλύτερα στον διοικητή της 4ης Υγειονομικής Περιφέρειας Μακεδονίας Θράκης για να δώσει τη σχετική απάντηση που περιμέναμε. Καταρχάς υπάρχει ένα σύνολο από μεταβλητές, υπάρχουν προτάσεις που αξιολογούνται και θα ληφθούν οι αποφάσεις είναι οι απαντήσεις στο αν θα γίνει ή όχι η παιδιατρική ΜΕΘ, στο αν το Υπουργείο Υγείας θέλει ή όχι τη συγκεκριμένη μονάδα, στο εάν το Υπουργείο Υγείας εν τέλει εξετάζει αυτό το ενδεχόμενο. Μάλλον πιο πολύ μπερδευτήκαμε από τον τρόπο και το περιεχόμενο της απάντησης του κυρίου Μπογιατζίδη. Άρα, ό,τι καταλάβαμε. Ωστόσο, υπενθυμίζεται πως πριν από ένα χρόνο περίπου, το Διοικητικό Συμβούλιο του Νοσοκομείου της Αλεξανδρούπολης είχε εγκρίνει ομόφωνα την εγκατάσταση της ειδικής μονάδας εντατικής θεραπείας παιδών. Επίσης, υπενθυμίζεται πως σε ό,τι αφορά τον εξοπλισμό αυτής της μονάδας, η Gasdrate έχει δεσμευτεί να αναλάβει την δωρεά 2 κλινών τον πρώτο χρόνο και άλλων 2 κλινών το δεύτερο χρόνο και 2 ακόμα τον τρίτο χρόνο, φτάνοντας έτσι σε ορίζοντα τριετίας τις 6 κλίνες. Πάντως, ο βασικότερος ισχυρισμός που έχει ακουστεί από την πλευρά του Υπουργείου Υγείας κατά το παρελθόν, κάτι που φυσικά θα επιθυμούσαμε να το ακούσουμε από τον ίδιο τον Υπουργό, μιας και είχαμε την ευκαιρία να τον έχουμε μπροστά μας, είναι ότι ο παιδικός πληθυσμός της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και των νησιών του βορειοανατολικού Αιγαίου δεν δικαιολογεί την δημιουργία αυτής της μονάδας. Με τους ειδικούς φυσικά να ανταπαντούν πως ο αριθμός των παιδιών της περιοχής ξεπερνά τον πληθυσμό των παιδιών της Θεσσαλίας, για την οποία Θεσσαλία η πολιτεία δέχτηκε τη λειτουργία ΜΕΘ Παιδών. Και μετά από αυτήν την τοποθέτηση του διοικητή της 4ης Υγειονομικής Περιφέρειας αλλά και του κυρίου Γεωργιάδη, αναμένουμε τις αντιδράσεις αυτών που διεκδικούν την ίδρυση και λειτουργία αυτής της ζωτικής μονάδας για την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης.